Ο Αίας ο Τελαμόνιος, γιος του βασιλιά Τελαμόνα της Σαλαμίνας, είναι μία από τις πιο εμβληματικές μορφές της ελληνικής μυθολογίας. Γνωστός για τη σωματική του δύναμη, την πολεμική του δυνότητα και την αφοσίωσή του στους συμπολεμιστές του, έλαμψε στον Τροϊκό πόλεμο. Ο Αίας γεννήθηκε στη Σαλαμίνα, γιος του Τελαμόνας, ενός από τους αργοναύτες, και της Περιβίας. Η καταγωγή του συνδέεται με τους Ημίθεους και τους ήρωες, καθώς ο πατέρας του ήταν σύμμαχος του Ηρακλή και ο ίδιος ο Αίας είχε ανατραφεί με ιδανικά ανδρείας και τιμής. Στον Τροϊκό πόλεμο, ο Αίας ήταν ένας από τους πιο ισχυρούς πολεμιστές των Αχαιών. Ήταν δεύτερος σε δύναμη μετά τον Αχιλλέα και διακρινόταν για την επιβλητική του παρουσία στη μάχη. Ο Όμηρος τον περιγράφει ως έναν πύργο στο πεδίο της μάχης, με την ασπίδα του να μοιάζει με τείχος. Όταν ο Αχιλλέας απέσυρε τις δυνάμεις του, ο Αίας ανέλαβε να υπερασπιστεί τα πλοία των Αχαιών από τους Τρώες. Η γενναιότητα και η αντοχή του απέτρεψαν πολλές φορές την καταστροφή του στρατού. Μετά τον θάνατο του Αχιλλέα, προέκυψε διαμάχη για το ποιος θα έπαιρνε τα όπλα του. Ο Αίας, αν και ήταν ο πιο δυνατός και γενναίος, έχασε από τον Οδυσσέα, ο οποίος κέρδισε την υποστήριξη των Αχαιών χάρη στην ευγλωτία του. Η απώλεια αυτή πλήγωσε βαθιά την τιμή του Έαντα. Γεμάτος οργή και ντροπή, αποφάσισε να εκδικηθεί, αλλά μια παρέμβαση της θεάς Αθηνάς τον οδήγησε σε παραφροσύνη. Ο Αίας, συνειδητοποιώντας την πράξη του όταν επανήλθε στα λογικά του, δεν μπόρεσε να αντέξει την ντροπή. Επέλεξε να πάρει τη ζωή του, πέφτοντας πάνω στο ξύφος του, το οποίο είχε καρφώσει στο έδαφος. Ο θάνατός του συμβολίζει την τραγική μοίρα των ηρώων που ζούσαν για την τιμή και τη δόξα, αλλά συντρίβονταν από την απογοήτευση και την προδοσία. Η ιστορία του Έαντα αποτυπώθηκε σε πολλά έργα της αρχαιότητας, όπως η τραγωδία του Σοφοκλή, Αίας. Η γενναιότητά του παραμένει σύμβολο ανδρείας, ενώ ο τραγικός του θάνατος μας υπενθυμίζει τη λεπτή ισορροπία ανάμεσα στην τιμή και την καταστροφή.